είναι το μοντέλο F220 της Yanmar. Ένα μοντέλο 2008, τέσσερα επί 4, σε υπεράριστη κατάσταση, με ελαστικά στο 95%. Τριάρι σασμάν, με 3 ταχύτητες PTO και 3 ταχύτητες αργό, γρήγορο, υπεραργό. Έχει ηλεκτρονική μονάδα που δίνει κλίση δεξιά και αριστερά στη φρέζα, όπως και ευαισθησία ραντάρ. Εάν θέλουμε, δεν λειτουργούμε αυτά τα ηλεκτρονικά και δουλεύουμε manual επάνω και κάτω τη φρέζα. Είναι ένα τρακτέρ το οποίο έχει 824 ώρες, έχει φρέζα η οποία στηρίζεται με μπράτσα 3 σημείων, έχει φάρδος 1,50 με κίνηση στην άκρη, είναι η ενισχυμένη δηλαδή, βαρέως τύπου. Αυτή είναι η μπουκάλα που δίνει κλίσεις δεξιά-αριστερά στη φρέζα. Είναι 35 ύπους και η τιμή του είναι στα 8.000 μαζί με το ΦΠΑ και μεταφορά δωρεάν σε όλη την Ελλάδα.